Το πρόσφορο ΠΑΕΝ έτοιμο να πέρωμα και πάμε στην εκκλησία για να είναι αντίδωρο για την λειτουργία της Αναστάσεως. Μετά την Ανάσταση, 12 η ώρα το βράδυ, που είναι τη λειτουργία της Αναστάσεως. Αού το αφιερώνα σε όλους τους άθεους, σε όλους τους ανθέλληνες και σε όλους που πολεμάνε την Ελληνοορθοδοξία μας. Εμείς ειδικά οι Πόντιοι, δεν το λέω όχι για να υποτιμήσω τους άλλους συνέλληνες μας, αλλά κυρίως εμείς οι Πόντιοι και οι Μικρασιάτες και οι Καπαδόκες, που κρατήσαμε και στην Ανατολική Θράκη φυσικά, όλοι από τη Μικρά Ασία οι Έλληνες Ορθόδοξοι Χριστιανοί, που κρατήσανε δηλαδή οι παππούδες μας την ελληνική συνείδηση χάριν της Ελληνορθοδοξίας, της χριστιανικής αυτής θρησκείας. Αυτή μας έσωσε τη συνείδησή μας και σήμερα μπορούμε να λέμε ότι είμαστε Έλληνες και να το φωνάζουμε ελεύθερα στην ελεύθερη Ελλάδα μας, στη μητέρα Ελλάδα μας. Εάν δεν δεχόντουσαν οι παππούδες μας, οι προγόνοι μας, στα 400 και πλέον χρόνια σκλαβιάς από τους Τούρκους, να λέγονται χριστιανοί και Έλληνες, τώρα θα ήμασταν μεμέτια και θα ήμασταν Τούρκοι, μουσουλμάνοι. Μπορεί να ήμασταν και οπαδοί του Ερντογάν και Ισλαμιστές. Γι' αυτό το αφιερώνω σε όλους τους άθεους της κυβερνήσεως, της συγκεκριμένης της ΣΥΡΙΖΑΝΕΛ, που και φέτο έριξαν μεγάλη χολή για το Άγιο Φως, τους πείραξε και το Άγιο Φως, γενικά ότι είναι ελληνικό και ορθόδοξο. Ο Χριστός μας μαρτύρησε, πέρασε τα πάθη, σταυρώθηκε, πέθανε, ενταφιάστηκε και αναστήθηκε για να σώσει τους λαούς από την κακή διαχείριση των τότε πριν 2.000 χρόνια κοσμοκρατών, των Ρωμαίων και των Εβραίων, των τραπεζιτών εκείνης της εποχής, των εμπόρων εκείνης της εποχής, που εκμεταλλευόντουσαν τους λαούς. Μπορούμε να το πούμε πιο λαϊκά, ήταν ο πρώτος επαναστάτης κατά του κατεστημένου των Ρωμαίων, λόγω ότι εκείνη την εποχή και εδώ στην Ελλάδα και σε πολλές περιοχές, και στη Μικρά Ασία και στην περιοχή της, στα αραβικά κράτη, υπήρχε η Ρωμαιοκρατία. Ο Χριστός ήταν ανάμεσα στους Ρωμαίους και στους Εβραίους και προσπάθησε να φέρει την ειρήνη, την ισορροπία, την αγάπη, τη φιλία των λαών, αλλά δυστυχώς τον σταυρώσαν οι Εβραίοι και με κατεντολή των Ρωμαίων εσταυρώθη. Αλλά σήμερα θα δούμε και την Ανάσταση του Ιησού Χριστού μας. Καλόν λαμπρή να έσετε ουλ οι συνέλληνες. Καλή Ανάσταση, καλό Πάσχα, με ευλογία της Ελληνορθοδοξίας μας. Στηρίζουμε Ελληνορθοδοξία. Όποιος δεν είναι Ελληνορθόδοξος μη λέει ότι είναι Πόντιος και Έλληνας και γενικά συνέλληνας. Ελληνορθοδοξία, πατρίς, θρησκεία, οικογένεια.